Ακούσαμε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα, θα έλεγε κανείς, από τον David Ching, τον Digital Prophet της AOL. Και βέβαια, αν υπήρχε ένα θέμα το οποίο επέστρεφε συνέχεια, έστω και ας μην αναφερόταν, ήταν αυτό της καινοτομίας. Και σε ό,τι αφορά την καινοτομία, ελάχιστες εταιρείες υπάρχουν που έχουν την ισχύ, τους πόρους, το ταλέντο για να μπορούν να καινοτομούν σε παγκόσμια κλίμακα και να θεωρούνται διαμορφωτές ή και συνδιαμορφωτές του ψηφιακού μας οικοσυστήματος. Ο λόγος είναι για τη Microsoft και έχουμε τη μεγάλη χαρά σήμερα να έχουμε μαζί μας ως επόμενο μιλητή τον κύριο Ευάγγελο Χρυσοχώο, Small and Mid-Market Solutions and Partners Director της Microsoft Ελλάς. Κύριε Χρυσοχώε, παρακαλώ. Καλημέρα. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι δεν θα ήθελα να είμαι μέσα σας και να με βλέπετε τόσο βαρετό σε σχέση με τον προηγούμενο. Δηλαδή, έψαξα και κομμωτήριο να βρω, με το που τον είδα είπα κάπου γύρω θα έχει κάτι να κάνω, δεν τα κατάφερα. Είπα στον κύριο Θεοτοκά να μου δώσει το πιάνο να παίξω την παρουσίαση, συνοδεύοντάς τη με το πιάνο, δεν δουλεύει το πιάνο, άρα θα με ανεχτείτε για λίγο έτσι όπως είμαι βαρετός. Όμως εκπροσωπώ μια εταιρεία η οποία θεωρώ ότι μόνο βαρετή δεν είναι πια. Τι σημαίνει αυτό το πια? Σημαίνει ότι όταν παλιά άκουγε κάποιος Microsoft, και όταν λέω παλιά εννοώ εγώ με 3 χρόνια στην εταιρεία αυτή, όταν άκουγα Microsoft ερχόμενος από ένα τέλκο κομμάτι, ήμουνα στη Vodafone πριν για πολλά χρόνια, φανταζόμουν μια εταιρεία λίγο δυσκίνητη με την έννοια ότι ήταν τεράστια μεν, ήταν παντού, αλλά ήταν πάρα πολύ δύσκολη στο να κάνει innovation. Ακούσαμε για καινοτομίες, ακούσαμε για διάφορα πράγματα που υπάρχουν. Όταν λοιπόν άκουγα τη Microsoft έλεγα δεν υπάρχει περίπτωση. Η Microsoft είναι μια εταιρεία η οποία είναι σαν τα ferry boat που πάνε εγώ από την Αίγινα. Τα παλιά τα ferry boat λοιπόν για να στρίψουν κάναν περισσότερη ώρα από ότι να πάνε στην ευθεία τους. Αυτό το πράγμα φανταζόμουν με την Microsoft. Αυτό έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει και έχει αλλάξει δραστικά τα τελευταία χρόνια. Γιατί έχουμε αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα. Έχουμε αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε να γίνονται τα πράγματα και έχουμε αλλάξει και τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε οι πελάτες μας ή οι πελάτες των πελατών μας να κάνουν τα πράγματα. Εκεί λοιπόν εμείς πηγαίνουμε και λέμε ότι επενδύουμε. Εκεί πηγαίνουμε και δίνουμε χρήματα, εκεί πηγαίνουμε και δίνουμε ιδέες, ταλέντο όπως ακούστηκε κτλ. Και προσπαθούμε μαζί με το οικοσύστημα των συνεργατών μας, αλλά και μαζί με τους ίδιους τους πελάτες, να φτάσουμε σε ένα επίπεδο excellence, το οποίο είτε αυτό αποτελεί υποστήριξη, είτε αυτό αποτελεί operations, είτε αποτελεί το οτιδήποτε μπορεί να έχει στο μυαλό του κάποιος για επιτυχία, για την επόμενη μέρα. Η παρουσίαση λοιπόν σήμερα που έτσι έχω αποφασίσει να κάνω, σίγουρα δεν έχει τόσες πολλές εικόνες όσο του προηγούμενου ομιλητή, που ήταν πραγματικά πολύ innovative και πολύ όμορφη έτσι και καλά δομημένη. Έχει να κάνει με το πώς η Microsoft βλέπει τον τρόπο με τον οποίο αλλάζει η αγορά και πώς η Microsoft μέσα από διάφορες ενέργειες που γίνονται βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση. Ουσιαστικά, ξεκινώντας, θέλω να σας δείξω ένα πολύ σημαντικό παράδειγμα για εμάς. Καταρχήν, ποιος από εδώ είναι για το καλό της παρουσίασης, οπότε μην βαρεθείτε να το κάνετε. Ποιος υποστηρίζει τη Real, σαν έτσι ευρωπαϊκή ομάδα? Μόνο 2, 3. Άρα οι υπόλοιποι είστε ή Μπαρτσελώνα ή ΑΕΚ. Στάνταρ, έτσι, δεν... ΑΕΚ, ποιος είναι ΑΕΚ από εδώ? Θα βλέπετε, όταν λέω ότι είναι η μεγαλύτερη ομάδα που υπάρχει, δεν με ακούνε. Λοιπόν, ουσιαστικά έχω βάλει ένα βίντεο να σας δείξω τη δύναμη που έχει, αν θέλετε, η λέξη που λέγεται data, η ανάγκη που έχει ο κάθε οργανισμός να συλλέξει αυτά τα data και να κάνει ουσιαστικά ενέργειες προς τους τελικούς πελάτες. Ας δούμε λίγο ένα βίντεο και θα καταλάβετε πολύ καλά τι εννοώ. We live in a world of mobile technology, but it is not the device that is mobile. It is you. Real Madrid have about 450 million fans around the world. Before we used the Microsoft Cloud, the problem was that we were communicating with people, but in just one way.
this relationship is not a one-way relationship anymore, and we have to learn from them, because in the end, the cloud belongs to people. Through Microsoft Cloud, we will be able to get intelligent information about their likes, about their preferences, about their choices, and we'll be able to address services and offers and communications to these fans. We are talking about serving millions and millions of people outside the stadium. When there is a game, when there is a training, when there is a goal, our duty is to bring that information as fast as possible to the people. We're trying to give them all feeling of being at the stadium. The Microsoft Cloud gives us the scalability to communicate exactly the content that people want to see. Microsoft Cloud allows us to establish a relationship that is more personal, is more direct with the fans. Now, the opportunities that we have in front of us in the infinite. Μια ιδιαίτερα μεγάλη συνεργασία, ίσως η μεγαλύτερη θα έλεγα, και σε αναγνωρισιμότητα, την οποία έκανε η εταιρεία. Γιατί την παρουσιάζουμε και την προωθούμε τόσο πολύ? Γιατί όλο αυτό το πράγμα βασίζεται σε μια πλατφόρμα προϊόντων δικών μας, τα οποία έδωσαν τη δυνατότητα στην Real, έχοντας, όπως είδατε, 450 εκατομμύρια fans σε όλο τον κόσμο, να μπορούν να μαζέψουν data, να καταλάβουν τη συμπεριφορά των πελατών και να μπορούν να επιστρέψουν πίσω με πάρα πολλά, αν θέλετε, προϊόντα και υπηρεσίες του συλλόγου, κάνοντας τον κάτι παραπάνω από έναν μόνο ποδοσφαιρικό σύλλογο, αλλά και μια πολύ επικερδή εμπορική επιχείρηση. Όλο αυτό τι μας δείχνει? Μας δείχνει πλέον ότι όλος ο κόσμος είναι ένα τεράστιο δίκτυο. Τα ξέρετε, προέρχεστε από μεγάλες εταιρείες. Είναι επίσης καλό να πω και μας αρέσει πάρα πολύ που μιλάμε πλέον σε κοινό που είναι marketing περισσότερο. Κάποτε η Microsoft, και έρχεται να δέσει με το σχόλιο που έκανα στην αρχή, η Microsoft μιλούσε όλο σε IT τμήματα, σε IT ανθρώπους, σε ανθρώπους που καταλάβαιναν από hardware, από software που ήταν on-premise. Πλέον θέλουμε να δώσουμε μία άλλη πνοή, μία άλλη αίσθηση στο πώς γίνεται το business και γι' αυτό το λόγο χαιρόμαστε πάρα πολύ όταν είμαστε σε events σαν και αυτό της Adcom, που έχουμε ανθρώπους από το marketing που καταλαβαίνουν τι σημαίνει εξυπηρέτηση πελάτη και που μαζί με τις υπηρεσίες μας μπορούμε να από κοινού να δώσουμε αυτό το excellence που είπα πριν. Πλέον ο κόσμος τεράστιο network, το έχετε ξαναδεί, ένα τεράστιο δίκτυο. Έχουμε φτάσει να χρησιμοποιούμε όλοι τόσες πολλές συσκευές στο σπίτι μας σαν retailers, αλλά και στη δουλειά μας σαν business άνθρωποι, όπου υπερβαίνουν τον αριθμό των ανθρώπων που υπάρχουν πάνω στη γη. Το καταλαβαίνουμε, είναι λογικό, το χρησιμοποιούμε. Μίλησε ο άνθρωπος πριν για τα apps τα οποία υπάρχουν στην κάθε συσκευή, γιατί κάθε συσκευή την ακολουθεί και ένα application ή κάποια applications και εκεί είναι η επιτυχία. Μίλησε, αν θυμάμαι καλά, που έχω διαβάσει και εγώ σε διάφορες παρουσιάσεις, για 40 μέσο όρο applications σε κάθε συσκευή, από τα οποία βέβαια χρησιμοποιούμε τα 5 και αυτό έχει να κάνει με την λειτουργικότητα του κάθε application και αυτό βέβαια αφορά τις εταιρείες όπως η Adcom όταν τα χτίζουν, να τα χτίζουν μαζί και με εμάς τόσο καλά και δυνατά ώστε να είναι τα top στο preference των πελατών. Φτάνουμε λοιπόν σε ένα σημείο να πούμε ότι μέσα από αυτό το network που υπάρχει, μέσα από αυτό το πελατολόγιο που είναι εκεί έξω, ουσιαστικά χρειάζεται να κάνουμε πράγματα. Πράγματα για να αλλάξουμε, να γίνουμε πιο innovative. Θα δείτε εδώ στον πίνακα που σας έχω διαλέξει 4, αν θέλετε, κυκλάκια, 4 bullet points, που αφορούν ουσιαστικά το innovation μέσα από τα data. Μιλάμε για crowdsourcing, αυτό λέει. Υπάρχει ένα τεράστιος τόνι data στην αγορά. Smart machines, ξέρετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά smart machines εκεί έξω, ακούμε το Internet of Things συνεχώς και αυτό είναι connected με τα smart machines. Μιλάμε για intelligent operations, μιλάμε για να είναι μπροστά οι εταιρείες και οι συνεργάτες πάντα για να προσφέρουν ό,τι καλύτερο όσον αφορά το experience στον πελάτη τους. Όλο αυτό δεν είναι με το mission που σας είπα πριν, δεν θέλω να σας κουράσω πάλι. Είμαστε μια εταιρεία που πάντα είχαμε το mission και το vision να ελέγχουμε, να βοηθάμε, να παρέχουμε υπηρεσίες παντού. Αυτή τη στιγμή το παντού έχει αλλάξει και έχει αλλάξει όσον αφορά τον τρόπο και αν θέλετε, το πώς θα δίνουμε υπηρεσίες στους πελάτες μας, χρησιμοποιώντας όλα αυτά τα data και χρησιμοποιώντας όλη την πλατφόρμα υπηρεσιών και προϊόντων μας. Ουσιαστικά,
2 λέξεις όταν φτιάχνουμε την παρουσίαση με τα παιδιά, την ομάδα μέσα στην εταιρεία, 2 λέξεις βγαίνουν την τελευταία διετία, τριετία συνεχώς έτσι, στο λεξιλόγιο. Είναι το journey και είναι και το transformation στα ελληνικά. Και οι 2 λέξεις. Όσον αφορά το ταξίδι του πελάτη για το πώς θα πάει σε αυτό το excellence που είπα πριν και όσον αφορά το πώς θα κάνει transform τον οργανισμό του. Βλέπετε πάρα πολύ ωραία εδώ, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γράφημα, μια πάρα πολύ ωραία εικόνα που έχει να κάνει με το τι πρέπει να κάνει transform ο πελάτης ή ο συνεργάτης. Ουσιαστικά μιλάμε, όπως είπα, για το customer experience, μιλάμε για το employee productivity και μιλάμε και για το operations. 3 βασικοί άξονες, αυτοί στους οποίους έχουμε κλειδώσει το focus μας, έχουμε κλειδώσει τις επενδύσεις μας για να δούμε πώς θα βοηθήσουμε να γίνουν όλο και καλύτεροι. Πάμε στο operations. Στο operations έχω βάλει ένα πολύ ωραίο παράδειγμα για να μην σας κουράσω και σας διαβάσω αυτά. Τα βλέπετε, τα καταλαβαίνετε. Τη Thyssen. Την ξέρετε, είναι μια τεράστια εταιρεία με ανελκυστήρες. Έκανε πάρα πολλά πράγματα πάνω στις πλατφόρμες μας για να μπορέσει να έχει ένα operations excellence. Και ας δούμε κάποια πράγματα για αυτή την εταιρεία. With 3 billion people moving into the world's cities in the next 3 decades, the world needs tall buildings, and tall buildings need elevators. I'm Dr. Rory Smith with ThyssenKrupp Elevator, a leading global manufacturer. Maintaining over 1.1 million of these machines annually and keeping them running safely and reliably 24/7 is our job one. We wanted to better compete in our industry by offering dramatically increased uptime. So we're taking preventative maintenance a step further to predictive and even preemptive service. We teamed up with Microsoft and CGI to harness the Internet of Things, to collect data by connecting the sensors and systems in each of our elevators to the cloud. Microsoft Azure draws this data into a central cloud-based dashboard for a real-time view of key performance indicators. And Power BI provides rich data visualization, so we know which cabs need service and when. Microsoft Azure Machine Learning feeds data into dynamic predictive models so that elevators will actually be able to anticipate which repairs they need. Using an app on mobile devices in the field or the dashboard at one of our corporate control centers, all of our technicians see the same real-time information. Now we have the ability to use live data to define a needed repair before a breakdown happens, reducing costs for ourselves and for our customers, raising elevator reliability to new heights. That's the Internet of ThyssenKrupp's things, and it's here right now. Είναι ξεκάθαρο ότι το operation κομμάτι για κάθε εταιρεία είναι πόνος. Είναι ξεκάθαρο ότι όταν μπορείς να καλύψεις πράγματα, να τρέξεις, μίλησε για 24/7, που ουσιαστικά είναι αυτό που ψάχνουν όλες οι εταιρείες σε παγκόσμιο επίπεδο, είτε αυτού του μεγέθους, αλλά ακόμη και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που θέλουν ανά πάσα στιγμή και ώρα να είναι operationally ready, όπως λέμε. Είναι σημαντικό να ξέρεις ότι έχεις μια πλατφόρμα από πίσω που σε υποστηρίζει και σίγουρα ένα δίκτυο συνεργατών που ξέρουν να την βγάλουν στην αγορά και να την υλοποιήσουν. Στο επόμενο κομμάτι, αυτό που θα ήθελα να δούμε είναι ουσιαστικά το productivity, το δεύτερο από τους 3 άξονες, από τους 3 πυλώνες που προανέφερα. Employee productivity, που ουσιαστικά το καταλαβαίνουμε όλοι, οδηγεί πάντα σε κερδοφορία. Γιατί? Όχι γιατί αυτό που ακούμε κατά καιρούς από τις εταιρείες είναι ότι όσο περισσότερο μπαίνουν τεχνικές εργαλεία μέσα στις εταιρείες, ο κόσμος φοβάται. Έχει μια αντίσταση, έχει μια άμυνα στο να αλλάξει, στο να κάνει αυτό το transform. Γιατί φοβάται μη χάσει τις δουλειές τους. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Το έχουμε δουλέψει, το έχουμε ψάξει, το έχουμε σκαλίσει πάρα πολύ. Δεν έχει φόβο κάποιος να χάσει τη δουλειά του, παρά μόνο αν θέλει να ακολουθήσει τα trends της αγοράς. Αυτό που μας ενδιαφέρει μέσω του employee productivity είναι να αφήσουμε χώρο σε ανθρώπους να κάνουν νέα πράγματα που θα οδηγήσουν σε νέο productivity. Θα σας δείξω μία εφαρμογή, επέλεξα από έναν Έλληνα συνεργάτη μας, τη Ziben. Υλοποίησε μία εφαρμογή η οποία δρομολογεί πράγματα πάνω στο employee productivity και θα καταλάβετε τι εννοώ από το βίντεο που ακολουθεί.
Tripsta is one of the largest online travel agencies in Europe. In 2014, we merged with one of our largest competitors here in Greece, Air Tickets. And through this merger, we actually formed the largest online travel company in Southeastern Europe and the largest in Greece. Office 365 not only helped in optimizing the workflows, but also in the collaboration between departments. For example, our finance department has a daily interaction with the passenger service department, where they can work simultaneously on common documents, which result in a more efficient collaboration. Tripsta has changed a lot since the implementation of Office 365. The collaboration between departments, but also in departments, has improved a lot. We are much more organized, we can share folders, we are all on the same track in terms of processes, we know what to find and where to find it, and in general we are much more productive, efficient, and better team players. Skype for Business helped us in the communication between the remote office that we have in Bucharest and our office here in Athens. It's a very efficient tool for our daily meetings that we give. What I experience is that emails has been reduced with the help of Skype for Business and Yammer. We also enjoy the fun part of Office 365, meaning Yammer. Now we know when Valasia baked a new cake, when a new colleague is coming to the company, what's going on in the gym, or whose birthday it is today, so that we can run in the kitchen for sweets. I believe that our culture has been key to our success during these last 10 years. We have a very friendly and young environment. The average age is 30 years old. We are very international. We have more than 20 nationalities here in the office. Our goal is to become one of the largest online travel companies in the world, and we will get there by continuously innovating and investing in our people. We're excited to see collaboration and enhanced productivity in action. Tripsta is a prime example of how Office 365 enables a truly modern workplace. Let's fly to the cloud, λέει. Να ρωτήσω, πόσοι από εδώ στις εταιρείες σας χρησιμοποιείτε Office 365? Τέλεια. Οπότε έχουμε potential, υπάρχει prospect. Οπότε να πάρουμε τα ονόματα εμείς σαν Microsoft βγαίνοντας έξω για τις επόμενες παραγγελίες. Δεν ξέρετε τι χάνετε βασικά, το προϊόν είναι για όσους δεν έχετε. Και ειλικρινά δεν μιλάω σαν Microsoft employee, το χρησιμοποιούσα και πιο πριν στις πρώτες του μορφές. Είναι ίσως από τα ωραιότερα εργαλεία που μπορεί μια εταιρεία να έχει. Και όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν είναι πραγματικά productivity εργαλεία και δίνουν χρόνο στον κόσμο να κάνει πράγματα όχι μόνο για τις δουλειές του, για τη δουλειά του, για την εταιρεία του, αλλά αφήνουν χρόνο και για τον ίδιο τον εαυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό σήμερα για τον κόσμο. Και πάμε στο τρίτο κομμάτι, που ουσιαστικά είναι το τελευταίο μεν στους τρεις πυλώνες, αλλά για μένα είναι το σημαντικότερο, το Customer Experience, που εδώ πέρα μεταφερόμαστε και λίγο στο journey του τελικού μας πελάτη, είτε αυτός είναι retailer, είτε αυτός είναι ένας business πελάτης. Δεν θα μπορούσε να λείπει η Adcom από εδώ. Καταρχήν να πω ότι η Adcom φέτος ήταν ο Partner of the Year για την Microsoft, έχοντας υλοποιήσει μαζί μας αρκετά έργα, έχοντας ακούσει, έχοντας αφουγκραστεί και έχοντας προχωρήσει στο κομμάτι των υλοποιήσεων μέσω Office 365 τώρα και στο Azure, το momentum αυτό που έχουμε βγάλει στην αγορά για τις cloud υπηρεσίες, οπότε βραβεύτηκε αυτή τη χρονιά σαν Partner of the Year. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να είναι έξω με μια δικιά της εφαρμογή, που είναι η εφαρμογή της Καλογύρου.
Συγχαρητήρια στην Adcom. Οπότε είπαμε customer experience, είπαμε operations, excellence στο operations και ουσιαστικά είπαμε αυτό που θα θέλαμε περισσότερο είναι το employee productivity για να μπορέσουμε να βγάλουμε λεφτά για τις εταιρείες μας και για τους πελάτες μας. Θα κλείσω, δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, θα κλείσω λέγοντας ότι ο CEO της εταιρείας έχει γράψει ένα quote. Εγώ κρατάω από όλο αυτό ότι δεν είναι μόνο, it's not about technology, λέει, δεν είναι μόνο το technology, it's about needs. Οι ανάγκες των πελατών μας, οι ανάγκες οι δικές μας, είτε σαν πελάτες είτε σαν επαγγελματίες, είναι αυτές που κάνουν drive την αγορά, είναι αυτές που μας οδηγούν. Βάσει αυτών των αναγκών, εμείς, είτε ως Microsoft, αλλά και όλο το οικοσύστημα, είτε οι συνεργάτες που ακολουθούν το Mobile First Cloud First, τη Mobile First Cloud First τεχνολογία της Microsoft, είναι αυτές που θα σας μπορέσουν να σας παρέχουν τις καλύτερες δυνατές υπηρεσίες για τις εταιρείες σας και για εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ.